Γεια σας και καλώς ήρθατε στο 8bits The Podcast νούμερο 19 με τον Λουκά και τον Χρήστο. Γεια και σε εσάς που μας βλέπετε από το YouTube και σε εσάς που επιλέγετε το Spotify και τις σχετικές πλατφόρμες για να μας ακούσετε. Σε περίπτωση που δεν μας ξεχωρίζετε, αυτός που ακούγεται τώρα είναι ο Λουκάς και ψηφιακά δίπλα του έχει τον Χρήστο. Σας έχουμε ετοιμάσει εξαιρετικά θέματα για σήμερα, 5 στον αριθμό και μαζί με τον Χρήστο νομίζω θα τα πούμε όλα. Με πρώτο και σημαντικότερο... Για πες μας, κάνε μας μια αναδρομή στα νέα. Λοιπόν, 5 νεάκια έχουμε. Έχουμε ένα σοκαριστικό νέο για την Nvidia. Ναι, για τους σωστά. 50-90. Είχαμε πράγματα αυτή την εβδομάδα πάλι. Δηλαδή δεν μας αφήνει σε ησυχία. Ποτέ. Δεν αφήνει τους χρήστες της η εταιρεία να απολαύσουν, να χαρούν την κάρτα τους. Τίποτα. Θα περιμένετε συνέχεια πράγματα από εμάς. Και έρχονται δηλαδή με μειωμένα ROPs. Θα μιλήσουμε παραπάνω για αυτό σε λίγο. Μετά έχουμε 5060 Ti. Θα πούμε και δύο πραγματάκια και για αυτές. Θα αναφερθούμε. Γιατί έρχεται σιγά σιγά η κυκλοφορία και ετοιμαζόμαστε κι εμείς να δούμε τη mainstream αγορά. Επιτέλους κάρτες που ίσως μπορεί να αγοράσεις ή μπορεί και όχι. Θα δούμε. Και τι άλλο είχαμε πει και στο προηγούμενο επεισόδιο που περιμένουμε, Λουκά, με ανυπομονησία. Ναι. Τι είχαμε πει, δεν θυμάμαι. Τι είχαμε πει. Ξέρεις τι λέμε πολλά κατά καιρούς. Καλά, ισχύει. Πρέπει να κρατάμε σημειώσεις για να θυμόμαστε σε ποιο επεισόδιο έχουμε πει τι. Ισχύει. Να λέμε ότι πηγαίνετε στο 15. Ακριβώς. Λοιπόν, περιμένουμε την απάντηση της AMD με τις 9070. Μπράβο, αυτό το ατελείωτο νούμερο. Οπότε θα έχουμε νεότερα. Λογικά στο επόμενο επεισόδιο μάλλον θα έχουμε περισσότερα νέα να σας πούμε για αυτό. Σωστά. Μετά για να μας πεις. Μια ενδιαφέρουσα έρευνα σχετικά με το YouTube και τους gamers. Δηλαδή τι content βλέπουν οι gamers στο YouTube συγκεκριμένα το 2025. Μέσα στο 2025. Ή αν βλέπουν καθόλου, αν δεν βλέπουν τίποτα. Ναι, και λεπτομέρειες. Αυτά είναι τα ωραία. Αυτές οι έρευνες είναι ωραίες. Είναι ωραίες. Έχουμε επίσης για την AMD τους καινούργιους επεξεργαστές για τα laptop, για την mobile πλατφόρμα. Πολύ ενδιαφέρον αυτό, κατά τη γνώμη μου, γενικότερα. Ναι. Έχουμε μπόλικο πράγμα να πούμε για αυτό το νέο. Και θα σου πω και τι περιμένω από αυτή τη γενιά. Ναι, αυτό είναι αυτό. Τι προϊόντα περιμένω από αυτή τη γενιά πέρα από λάπτοπ που, Μπράβο. Και σας αφήσαμε το καλύτερο για το τέλος. Που πραγματικά, αν δεν ταιριάζει αυτό το άρθρο στο 8bits, ποιο ταιριάζει, Λουκά? Δεν έχω ιδέα. Δηλαδή, άμα αυξήσεις ή μειώσεις τον αριθμό των bit, πού καταλήγεις εν τέλει? Άμα έχεις 8, έχεις ένα byte, αλλά μόνο τα 8 είναι αυτά που σε πάνε μπροστά εν τέλει. Τι μπορείς να κάνεις με 8 bit? Μπορείς να φτιάξεις το δικό σου CPU στο σπίτι. Όπως φτιάξεις μια σαλάτα για να φας ή μια μακαρονάδα ωραία, μπορείς να φτιάξεις και ένα CPU στο σπίτι, αρκεί να έχεις και λίγο χώρο να βάλεις επάνω όλα τα συμπράκαλα που αποτελείται. Θέλω να μου πεις για αυτά τα πράγματα. Ναι, πρέπει να έχεις λίγο χώρο, πρέπει να έχεις πολύ χρόνο. Πολύ. Και θα μιλήσουμε για το πόσο πολύ πρέπει να έχεις. Ναι. Οπότε αυτά είναι τα άρθρα μας και πάμε να ξεκινήσουμε. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν. Έχουμε το mini shock. Το mini shock, ίσως mini σκάνδαλο 2, γιατί στο προηγούμενο επεισόδιο είπαμε το σκάνδαλο της Seagate. Όλο σκάνδαλα μας έχουμε... Ξέρεις τι, θα σου πω την αλήθεια ότι ζήλεψα που έφερνε συνέχεια ειδήσεις με απολύσεις και λέω θα φέρνω σκάνδαλα. Οπότε αυτό είναι ένα πράγμα το οποίο έφτασε και στα αυτιά της καταπράσινης Nvidia, η οποία έβγαλε και την απάντησή της. Αλλά πριν φτάσουμε σε αυτό το σημείο να αναφέρουμε για το τι συνέβη. Το Tech Power Up, στο φόρουμ του, κάποιοι άνθρωποι που κοιτάζουν πιο βαθιά στα specs των καρτών τους, είδανε στο GPU-Z ότι κάποια ROPs, οι μονάδες στο ιστορικό των πυρήνων, Raster είναι η Operation Pipeline, ονομασία τους ακριβώς, ήταν λιγότερες από όσες θα έπρεπε. Δηλαδή από 176 που έχει φερπίνει η RTX 5090 είχε 168. Αυτό, προφανώς οδηγεί σε μειωμένη απόδοση, όχι μόνο σε games, αλλά γενικότερα σε εφαρμογές. Και βλέποντας τα GPU-Z, γιατί το GPU-Z το φτιάχνουν
ο Wizard του Tech Power Up, ένας γνωστό τζιμάνι του χώρου, επιβεβαίωσε ότι αυτό είναι κάτι το οποίο δεν θα έπρεπε να συμβαίνει στο πρόγραμμα. Το εξέτασε και αυτός με δικές του κάρτες και άρχισαν να βγαίνουν κάρτες της Zotac, κάποιες άλλες κάρτες άλλων κατασκευαστών, μέχρι και κάποιον της Gigabyte είδαμε μεταξύ άλλων, οι οποίες επηρεάζονται και δείχνουν και χαμηλότερο σκορ στο 3D Mark, το Time Spy του Extreme, και μέχρι στιγμής ήταν κάτι το οποίο η Nvidia δεν είχε αναφέρει κάτι για αυτό. Το ζήτημα λέει φαίνεται να επηρεάζει και άλλες κάρτες, γι' αυτό και η Nvidia βγήκε γρήγορα για να προειδοποιήσει τον κόσμο, να αναφέρει βασικά, να τους καθησυχάσει, να καθησυχάσει τον κόσμο, ο οποίος, ξέρεις, θα ήταν και λίγο πιο τρομοκρατημένος, γιατί σου λέει θα πας τώρα να πάρεις εσύ μια 50-90, θα δώσεις εάν βρεις και εάν έχεις τα χρήματα. Ακριβώς. Είναι άλλη κουβέντα, άλλη συζήτηση αυτή. Πουλάς μια κάρτα και παίρνεις ένα αυτοκίνητο. Είναι η φάση πλέον. Ναι. Πω, φίλε, τόνισέ το αυτό. Ισχύει. Let that sink in. Ναι, αυτό. Και ακριβώς. Ανοίγεις την πόρτα και μπαίνει μέσα ο sync. Είναι αυτή η φάση. Λοιπόν, και η ζήτηση, ωραίο το θέμα αυτό. Έχει τεράστιο ζήτημα, γιατί μιλάμε τώρα ότι αυτό συνέβη στις 50-90. Λες εντάξει, ποιον ενδιαφέρει. Βέβαια, το θέμα αυτό υπάρχει και στις 50-70 Ti, που υπάρχει μεγαλύτερο κοινό που θα πάει να τις αγοράσει. Προφανώς εκεί τα νούμερα είναι διαφορετικά, αλλά και πάλι η μείωση είναι αισθητή στα parts του πυρήνα στο εσωτερικό. Το θέμα για συζήτηση που έχουμε για αυτό το συγκεκριμένο άρθρο είναι τόσα χρήματα για R&D, τόσο πληθωριστική τάση στις τιμές, τόσο σωστό QA κάνουν στις κάρτες. Γιατί δεν το κάνουν σωστά το QA, τι συμβαίνει, ποιο είναι το ζήτημα, αλήθεια. Πού είναι το κράτος. Πολύ σωστό και επίκαιρο. Πραγματικά πώς ξέφυγε αυτό το πράγμα. Ερώτηση, δεν νομίζω ότι είχαμε συναντήσει ποτέ ξανά τέτοιο πρόβλημα με παλαιότερες γενιές. Νομίζω πως επίσημα με αυτή τη μορφή όχι. Αν θυμάμαι καλά... Δεν είχαν ποτέ μειωμένα ROPS οι κάρτες. Όχι. Θα μειώνανε συνολικά τον αριθμό, δηλαδή τον αριθμό των πυρήνων, Φερρυπίν. Ή θα μειώνανε συνολικά πράγματα. Θα κόβανε πολλές μονάδες από το chip και θα τη βγάζανε σαν καινούργιο μοντέλο. Ό,τι κάνανε τόσα χρόνια με τις HH60, Φερρυπίν 960 με 980. Εκεί περίπου. Βέβαια, ναι, αυτές ήταν και διαφορετικά chip στα αλήθεια. Εντάξει, αλλά ένα τώρα... παράδειγμα που μπορώ να θυμηθώ, όχι όμως ότι... Ναι. Εδώ που μιλάμε για τις 50-90 και 50-90 αντίστοιχα, δηλαδή στην Κίνα, σύμφωνα με αυτά που έχουν αναφέρει, πόσα λέει ότι λείπουν 8 συνολικά ROPS. Σωστά, το λέω σωστά ή κάνω λάθος? Ναι. Σωστά το λες, ναι. 8 συνολικά ROPS. Ναι. Που είναι η ίδια κάρτα. Είναι δηλαδή... Δεν αλλάζει το chip, είναι η ίδια κάρτα. Ξέρεις τι, αυτό ακριβώς. Είναι περίεργα κομμένη, δεν είναι όμορφα σαν να λέμε κομμένη εντός εισαγωγικών. Δηλαδή, ένα παράδειγμα που μου έρχεται αυτή τη στιγμή στο μυαλό και πολλοί θα καταλάβουν την ηλικία μας, ναι. Είναι η GTX 260. Αυτή μου έρχεται στο μυαλό. Δεν το διάβασα πουθενά, αλλά το πρώτο πράγμα που μου έρχεται είναι αυτό. Λοιπόν, υπήρχε αυτή η κάρτα, η GTX 260. Blower Μια style βιβλιοθήκη είσαι, Παναγία μου. Θυμάμαι πράγματα που δεν θα έπρεπε, η αλήθεια είναι. Ναι. Κυκλοφόρησε τον Ιούνιο του 2008 λοιπόν αυτή η κάρτα. Εμείς ήμασταν σχολείο. Ναι. Να πούμε και αυτό το καλό της υπόθεσης. Εντάξει, μην επεκταθείς. Δεν θα επεκταθώ παραπάνω, όχι. Αυτή η κάρτα λοιπόν έβγαινε με 192 πυρήνες. Μιλάμε τώρα σε εποχές που πλέον οι κάρτες έχουν 20.000, αυτή είχε 192 και λέγαμε πω. Πέφτανε τα έφυγες. Μιλάμε αυτή, έβαζες και 2 σε SLI. Τι είπε ρε? Έτσι. Είπε SLI, είπε τη μαγική λέξη. Τη μαγική λέξη. 192 cores. Αυτή βγήκε τον Ιούνιο του 2008. Ήταν στα 65 νανόμετρα, ήταν δύσκολη εποχή, ήταν πολύ μεγάλα τα chip και το 65 πιστέψτε μας δεν ήταν τίποτα μπροστά σε κάτι chip σαν φασόλια που ήταν τότε. Έβλεπες τα τρανζίστορ με γυμνό μάτι. Λοιπόν, αυτή η κάρτα ήταν mainstream, καλά δεν συζητάμε ότι παίζει να κόστιζε τότε 199, βασικά ψέματα, 449, αλλά σε εμάς έβγαινε ψέματα.
Ισχύει. 450, ναι, το γράφει και εδώ, ισχύει. Its price at launch ήταν 449, 450 και ήταν από τις ακριβές, αλλά έπαιζε στα πάντα. Αλλά το Σεπτέμβριο του ίδιου έτους βγαίνει η έκδοση με τους 216 πυρήνες από 192. Παραπάνω TMUs, παραπάνω πράγματα το Σεπτέμβριο του ίδιου έτους. Αυτό όμως ήταν κανονικό launch. Αυτό θέλω να εξηγήσεις. Αυτό θέλω να σου πω, ότι πολύ πιθανόν αυτές οι κάρτες τώρα που βγήκανε να είναι όντως κακό QA, ενδεχομένως να ήταν κλειδωμένες μερικώς για να βγουν σε άλλες αγορές, όπως η 5090D που λέγαμε προηγουμένως, που πρόκειται για το China only μοντέλο. Απλά μου θύμισε πάρα πολύ αυτές τις εποχές, δηλαδή εποχές 260, γιατί άμα δεις και αυτή έχει τον πλήρη αριθμό των ROMs μεταξύ τους, απλά αλλάζουν στα TMU, στα Texel units και στο συνολικό αριθμό των πυρήνων που εν τέλει φτάνουμε. Όλα τα υπόλοιπα είναι το ίδιο πράγμα. Είναι το ίδιο ακριβώς. Αλλά... Οι επιδόσεις είναι διαφορετικές όμως. Σωστά, εντάξει. Αυτό είναι το σημαντικό. Βέβαια, επίσης, και η ίδια η Nvidia που βγήκε και όλας να απαντήσει, ναι, που αναφέρει ότι εξετάζουν αυτό το πολύ... το αναφέρει σπάνιο φαινόμενο. Σπάνιο φαινόμενο που συνέβη, αλλά επηρεάζει το 0,5% των των καρτών 5090, 5090D και 5070 Ti. Βέβαια, αλλά για να καθησυχάσει, λέει, μπράβο, τους... Σιγά τι θα έκανε. Για να καθησυχάσει τον κόσμο που έχει πάρει αυτές τις κάρτες, δεν επηρεάζει, λέει, πρόσεξε τώρα, δεν επηρεάζει τις επιδόσεις που έχει όταν δουλεύεις πάνω σε software και AI. Ναι. Δεν επηρεάζει δηλαδή το workload εκεί. Πουλήστε τις κάρτες σας λοιπόν σε ανθρώπους, πούλα την 5090 σου, όχι εσένα συγκεκριμένα, δεν λέω κάτι. Ο ακροατής ή ο θεατής που μας βλέπει, ακριβώς να πουλήσει την 5090 του. Γιατί πούλησέ τη σε κάποιον που θέλει να κάνει AI. Και εσύ τι να κάνεις, πάρε καινούριο αυτοκίνητο. Σωστό deal. Θα πάρει πίσω, αυτό, θα την πουλήσεις 3.500 ευρώ. Και εγώ τι κάρτα θα έχω μετά. Αυτό θα να πάρεις 90. Έρχεται, κάτσε, περίμενε. Ναι. Υπάρχουν λύσεις. Αρκεί να σκεφτείς και να δεις πιο ισχύει. Όλα για καλό γίνονται. Όλα για έναν σκοπό γίνονται. Για έναν σκοπό. Όλα κάτι εξυπηρετούν. Τώρα ναι, πρέπει να είσαι και δεκτικός στις αλλαγές μερικές φορές. Αλλά ξέρεις ποιο είναι το εντυπωσιακό, που εντάξει θα γινότανε, δεν υπήρχε περίπτωση να το αποφεύγαμε. Ο κόσμος γενικά δεν θα το παρατηρούσε αυτό το πράγμα. Ότι εύκολα όχι. Και 400 frames είχα πριν, 370 έχω τώρα. Δεν έγινε τίποτα, λέει. Ναι. Το θέμα είναι ότι άνθρωποι συγκεκριμένοι που τα ξεψαχνίζουν πιο πολύ αυτό που είπες και στην αρχή. Ναι, αυτό. Αυτή ήταν και δηλαδή το μισό της 100 βρέθηκε στο Tech Power Up ξαφνικά. Ναι. Για την Nvidia μισό της 100, έτσι. Βεβαίως, ναι. Δεν ξέρουμε 100%. Τέλεια είναι όλα αυτά. Όταν έρχονται αυτού του είδους οι απαντήσεις. Είναι εντυπωσιακές. Πολύ γλυκά τα λέει η Nvidia μερικές φορές. Να πούμε ότι τόσο είπαμε για την Zotac που επηρεάζονται και κινέζικα brands, όπως και η Zotac μεταξύ άλλων. Επηρεάζονται από το πρόβλημα. Και το thread στο Tech Power Up αναφέρει είναι updated με πολλές άλλες ακόμα κάρτες όπως Gigabyte, MSI και όλα, ναι, Palit, Inno 3D, ακριβώς, και MSI. Τώρα ανέφερε μάλιστα, αυτό έγινε μετά γίνανε τα updates και μετά η Nvidia είπε, ξέρετε τι, εμφανίζεται και σημαντικές 5070 Ti. Εντάξει, αυτές πουλήσανε πολύ όμως, οπότε ναι, θα δούμε. Μέχρι στιγμής λένε να γυρίσεις την κάρτα, ο καταναλωτής να τη γυρίσει στο κατάστημα για να πάρει μια καινούρια με αυτόν τον λόγο και δείχνοντας, ας πούμε, την ειδησιογραφία την και ότι, πώς το λένε, ότι το πρόβλημα το διορθώσανε. Το production abnormality. Ναι. Άρα επιβεβαιώθηκε ότι όντως το QA τους ήταν λίγο έμπαζε από κάπου. Δηλαδή δεν ήταν απαραίτητα ότι αυτές οι κάρτες πήγαιναν για κάτι άλλο. Δεν είναι απαραίτητο. Αλλά για να αναφέρουν ότι no impact on AI και compute workloads επιβεβαιώνει το πόσο τους νοιάζει αυτή η αγορά και όχι όλοι εμείς που παίζουμε παιχνίδια ή που δεν παίζουμε παιχνίδια αλλά θέλουμε μια κάρτα.
Ναι, αλλά και θα γυρίσω τώρα κι εγώ να πω. Πού ξέρουμε εμείς αν όντως δεν επηρεάζει και την AI αγορά. Και μήπως το λέει γιατί φοβάται. Γιατί εκεί θέλει να πουλήσει τώρα. Μπράβο, ακριβώς. Σωστός. Και πίνουμε νερό. Ενδάτως είναι πάνω απ' όλα. Λοιπόν, νομίζω δεν αξίζει να πούμε κάτι άλλο σε αυτό. Δεν ξέρω αν έχεις να σταθείς σε κάτι ακόμα. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι όσοι ακροατές, θεατές μας βλέπουν και έχουν ήδη αγοράσει μία από αυτές τις κάρτες, να έχετε το νου σας, να τσεκάρετε κι εσείς, να μπορέσετε να την αντικαταστήσετε. Αυτό είναι η πιο σωστή κίνηση που όντως αξίζει να κάνετε. Μια σημείωση μόνο την οποία την αναφέραμε στον doc για τη μεταξύ μας κουβέντα, αλλά και για να το πούμε εν τέλει, είναι ότι όντως βλέπει η Nvidia τη ζήτηση για AI chips να μειώνεται από data centers και πιο έτσι workstation φάσεις, πιο δηλαδή consumer πράγματα, και λέγεται ότι κάποιες από αυτές τις κάρτες που προορίζονταν πιο πολύ ή τα chip καλύτερα, προορίζονταν για AI με κομμένα ROPS, επειδή δεν πέτυχαν σαν ολοκληρωμένες 50-90, ότι μάλλον κατέληξαν να πωλούνται σαν 50-90 επειδή όντως είχε δώσει μεγαλύτερη έμφαση στο AI Nvidia, και κάποιες από αυτές κατέληξαν να γίνουν κάρτες γραφικών κανονικές και να πουληθούν κιόλας στην consumer. Ναι. Μάλλον αυτό βγάζει πάρα πολύ μεγάλο νόημα να έχει συμβεί κάτι τέτοιο. Αλλά λένε ότι και η 5070 Ti και η επόμενη κάρτα που θα πούμε σε λίγο, ότι θα βελτιωθεί στις επόμενες εβδομάδες έως μέχρι την Άνοιξη. Μέχρι τότε, όσοι έχετε πάρει 5090, αρχικά συγχαρητήρια. Ναι. Μόλις πήρατε ένα αυτοκίνητο. Τέλειο. Σε άλλα νέα, μπορούμε να πούμε ότι παραμένουμε στο πράσινο στρατόπεδο. Μπράβο. Και παραμένουμε σε άλλη μια κάρτα που πιθανόν θα είναι δύσκολο να πάρουμε στην αρχή. Γιατί είναι πολύ φτηνή. Μάλλον, έτσι. Υποθέτουμε. Οι υποθέσεις είναι το νούμερο ένα πράγμα που κάνουμε στο AP. Όχι, εντάξει, έχουμε πράγματα που... Έχουμε και ντοκουμέντα. Η αλήθεια είναι αυτή. RTX 5060 Ti. Η Nvidia μάλλον άκουσε τους αγανακτισμένους ανθρώπους που είχαν πάρει μια κάρτα που λεγόταν 4060 και 4060 Ti, οι οποίοι κλαίνε με μαύρο δάκρυ γιατί δεν μπορούν να τρέξουν σχεδόν τίποτα σήμερα ή βλέπουν ότι... Εντάξει. Ναι, μπορούν, αλλά ξέρεις, η μνήμη αυτή των 8 GB παραγεμίζει και πολύ γρήγορα, οπότε μάλλον θα βγάλει 2 εκδόσεις της 5060 Ti για να βοηθήσει τόσο αυτούς που θέλουν να παίζουν καλύτερα τα games τους, όσο και αυτούς που θέλουν να φορτώσουν όλα τα μοντέλα του AI τους επάνω. Ναι. Εν τω μεταξύ, σε πόσα επεισόδια έχουμε πει ότι το base θα πρέπει πλέον στα σημερινά παιχνίδια να είναι τα 16 GB RAM. Αρκετά. Το Alan Wake ήταν τεράστιο benchmark για πολλές κάρτες. Ναι. Το 2, ναι. Μπράβο. Και το θέμα είναι τώρα μελλοντικά να βγάλει και 8, δηλαδή θα ξεκινήσει με τα 16, αναφέρει. Ναι. Και να πιάσει τους early adopters. Κλασική τακτική Nvidia αυτή. Η κάρτα των φτωχών, σε εισαγωγικά των μπορείς να το πεις και έτσι. Η μικρότερη, η entry level. Αυτά είναι δεδομένα που βγήκαν τον Δεκέμβριο και κάποια εμφανίστηκαν και τις τελευταίες μέρες και δείχνουν προς μια κάρτα η οποία θα κοστίζει 400 με $500 USD, οπότε 700 ευρώ, ελληνικά ευρώ. Από το... Εντάξει, των φτωχών το είπα, ξέρεις, καταλαβαίνεις. Ναι, ξεκάθαρα, όχι. Εκεί έχουμε φτάσει, φαντάσου τι λέμε. Εκεί έχουμε φτάσει, να λέμε των φτωχών την 5060 Ti με $500 Ακριβώς. ποτέ, 800 στην Ελλάδα. 700. Έτσι. Είναι η σωστή ισορροπία των πραγμάτων. Αντί να κάνει λιγότερα ευρώ από τη μετατροπή, κάνει περισσότερα στην Ευρώπη. Οπότε, ναι. Μνήμες τύπου GDDR7, που σημαίνει ότι θα ακολουθήσει τις υπόλοιπες της σειράς RTX 50, οπότε ναι, θα έχουμε το νεότερο τύπο μνήμης, ο οποίος είναι και πιο αποδοτικός, είναι και καλύτερος από πολλές απόψεις και θα έχει και σημαντικά αυξημένο bandwidth. Δηλαδή το bandwidth ήταν το γεγονός ότι ήταν πολύ κομμένες οι προηγούμενες κάρτες και η 4060 η απλή, καλά εντάξει, η απλή και αν ήταν με το 128 bit του 128 bit ήταν του εύρους, ναι, ήταν δεν ξέρω, αλήθεια, ήταν από τις σε 1060 σειρά κάρτα ήταν too much. Συνέβαινε χρόνια αυτό, ρε παιδί μου, αλλά ναι, παρά ήταν στενός ο διάβλος των μνημών. Πλέον, λέει,
θα τον έχει στα 128, ενδεχομένως ίσως και λίγο παραπάνω, αλλά θα επιτρέψει πολύ μεγαλύτερες, λόγω των GDDR7 και το τρόπο που μιλάνε με τον πυρήνα, θα επιτρέψει bandwidth 448 GB an second, που είναι σύμφωνα με τα δεδομένα πάνω από 55% αυξημένο από την 4060 Ti και περίπου 65% από την 4060 την απλή. Μιλάμε τώρα για πολύ μεγάλη αύξηση στο κομμάτι της μνήμης, και για να, ξέρεις, να επιμένουν στο κομμάτι της μνήμης, πάλι γυρνάμε στο AI και τα μοντέλα του AI που χρησιμοποιούν τη μνήμη της GPU, οπότε είναι ενός νέου είδους mining, μια κρίση mining περνάμε, αλλά με το AI αυτή την περίοδο, με τις κάρτες. Αυτό μπορείς να κρατήσεις από όλη αυτή την κουβέντα. Είναι AI. Ναι. Γενικότερα, ναι. Και ξέρεις, δεν είναι το θέμα φούσκα είναι όπως το mining κάποια στιγμή θα... Ναι. Εδώ έχουμε full και μιλάμε και είναι για την Nvidia που το πηγαίνει, είναι προτεραιότητά της. Προτεραιότητα, ναι. Θα ενδεχομένως να επιστρέψει ξανά στο κομμάτι το consumer, γιατί βλέπει ότι υπάρχει κιόλας αρκετό κοινό. Όπως όλα δείχνουν, η νεότερη πρόταση της Nvidia, συνεχίζει εδώ το άρθρο μας, θα βρει απέναντί της την Radeon RX 9070, κυρίως την Non-XT, αλλά μαζί θα κυκλοφορήσουν αυτές οι δύο, και η XT και η Non-XT, η οποία αναμένεται να ανακοινωθεί στις 28 Φεβρουαρίου και ενδεχομένως θα την ανταγωνίζεται και στο κομμάτι της τιμής. Δηλαδή η φτηνή 9070 στα 400 με $500 περίπου. Τώρα εντάξει. Να την ξεπερνάει σε επιδόσεις θέλουμε, ξεκάθαρα, και αυτό μετά, θα ήταν το ιδανικό. Ναι. Το ιδανικό θα ήταν αυτό. Ναι, αυτά με την 5060 θα είναι μια GPU η οποία περιμένει, η TI κιόλας, έτσι, περιμένουμε να είναι πιο κοντά. Προφανώς στην παραδοσιακά περιμένουμε να είναι πιο κοντά στην 5080. Θέλω να πω ότι συνήθως η H60 ήταν η μισή από την 5080, ας πούμε. Η 5060 η απλή θεωρητικά θα είναι η μισή της 5080. Έτσι όπως έχει χωρίσει το line-up βέβαια τώρα η Nvidia είναι λίγο άγνωστο, αλλά θα το δούμε και αυτό. Γιατί ξέρεις, και η 5080 έχει 16 GB. Ναι. Αλλά εννοείς ότι δεν θα είναι σε καμία περίπτωση το μισό. Θα είναι παραπάνω, πιστεύω. Ναι. Κοίταξε, αυτό το... Θα είναι παραπάνω και το θέμα είναι ότι μετά μπαίνει στη μέση και η 5070. Ναι, είναι πολύ κοντά. Η οποία 5070 η απλή. Σωστά, ναι. Θα έχει πολύ πλάκα κι αυτό. Πώς να ξεχωρίσουμε, δεν ξέρουμε να ξεχωρίσουμε ποια κάρτα να πάρουμε. Ναι, αυτό θα είναι όντως θέμα. Θα είναι τεράστιο. Εντάξει, την περιμένουμε λοιπόν. Να θυμίσουμε κιόλας ότι η 5070 έχει 12 GB μνήμης. Μην τα ξεχνάτε, έτσι. Οπότε η 5070 Ti, η πρώτη από τις δύο, θα βγει με 16. Τα σχόλια δικά σας. Πάμε λοιπόν στην επιρροή του gaming, η επιρροή του YouTube στην gaming κοινότητα λοιπόν το 2025. Τι συγκεντρώσαμε δηλαδή το προηγούμενο έτος. Δηλαδή φέτος αποκαλύφθηκε, βασικά φέτος έτρεξε η έρευνα και αφορά 2 ημέρες του 2025, καλά καταλαβαίνω. Ναι, το κάνανε, λέει, πολύ σύντομα. Το άρθρο ήταν πολύ σύντομο και ήταν και σε μικρό, θεωρώ, έτσι, γιατί άλλες έρευνες που έχουν να κάνουν πάλι με το gaming έχουν μεγαλύτερο εύρος χρηστών, ας πούμε. Τώρα ήταν συνολικά 1050 και στην αγορά της Αμερικής, βεβαίως. Με λίγα λόγια, πώς βλέπουν YouTube, τι YouTube βλέπουν οι Αμερικάνοι gamers. Ναι. Κοίταξε να δεις. Μας ενδιαφέρει ελάχιστα, αλλά θέλω να το δούμε πάρα πολύ, γιατί... Ξέρεις τι, το εντυπωσιακό είναι όταν πρωτοδιάβασα την έρευνα, λέω, ρε φίλε, όσον αφορά τις streaming υπηρεσίες, ο περισσότερος κόσμος δεν είναι στο YouTube, είναι στο Twitch. Όχι, Χρήστο. Όχι, Χρήστο, γιατί η έρευνα έρχεται και μας λέει άλλα πράγματα. Και όπως γράφουμε και στο άρθρο, ένα flashback στο μακρινό παρελθόν, όχι, στο κοντινό παρελθόν, με την καραντίνα, που θυμάσαι, το συζητάγαμε πάρα πολύ εμείς οι δύο. Και γενικότερα, αλλά το συζητάγαμε ότι είχαν πάρει φωτιά YouTube, Twitch,
όλα τα streaming θέματα με την Πέφτανε και οι servers τότε, ήταν τρομερά πράγματα. Και το εντυπωσιακό είναι το ότι ανέβηκε πάρα πολύ το TikTok. Ναι, δηλαδή έκανε skyrocket, ας πούμε, προβολές και μπήκε και το gaming στο TikTok. Μπήκε πάρα πολύ, ναι. Λοιπόν, αλλά τώρα εδώ θέλουμε να δούμε πώς βλέπουν οι gamers YouTube, τι περιεχόμενο παρακολουθούν, γιατί είχε βγει με βάση μια προηγούμενη έρευνα, η οποία έλεγε μέσα στο 24 ακριβώς, κάτσε να το δω, να το θυμηθώ, πού ήτανε. Που το γράφεις πάνω, το γράφεις στο κείμενο, ότι στο άρθρο ότι αντίστοιχη ενέργεια του 24 που ήθελε να ανακαλύψει τα μέσα που χρησιμοποιούν οι gamer για να βρουν παιχνίδια που θέλουν να παίξουν στην ουσία. Πού ψάχνεις. Το YouTube θυμάμαι ότι ήταν η δεύτερη, ναι, για τα streaming sites και η δεύτερη μεγαλύτερη search engine του κόσμου, έτσι. Ναι. Και η πρώτη είναι της ίδιας εταιρείας, το Google. Για search. Δηλαδή, άμα δεν το βρεις στο Google, πολύ πιθανό να το βρεις στο YouTube. Στο YouTube. Ναι. Ουσιαστικά και με βάση αυτή την προτροπή πήγανε και έκανε αυτή η εταιρεία, η Big... Έλα, πες το. Games Machine. Big Games Machine. Έκανε αυτή την έρευνα για το YouTube. Είναι οπότε ένα PR και marketing agency, οπότε ήθελε να βγει ξανά λίγο, να βγει στην επιφάνεια. Η συγκεκριμένη εντωμεταξύ είχε κάνει και μια συνεργασία με την InWorld AI, που είχαμε αναφερθεί κάποια στιγμή σε προηγούμενο επεισόδιο. Κάτι είχε κάνει με την Nvidia η InWorld. Α, ναι, ενδεχομένως με ένα demo, αλλά δεν θυμάμαι αν ήταν για AI κάτι. Για AI ήταν, ναι. Ήτανε. Anyway, όπως και να έχει, ναι. Τώρα, αυτή η έρευνα... Σε κάποιο επεισόδιο θα το έχουμε πει σίγουρα. Το έχουμε πει σε επεισόδιο, ναι, αλλά δεν θυμάμαι. Πρέπει να κρατάμε σημειώσεις. Λοιπόν, έχουμε 1050 χρήστες στην Αμερική. Άντρες, γυναίκες ήταν 50-50, ήταν χωρισμένο, ας πούμε, το ποσοστό, και μετρήθηκαν όλες οι πλατφόρμες, και κονσόλες και handheld. Δεν το αναφέρουμε μέσα στο άρθρο, αλλά όταν εννοούμε κονσόλες εννοούμε και mobile και Steam Deck κλπ. Χωρίσανε 4 ηλικιακές ομάδες, από 18 έως 24, 25 με 34 και 35 με 44, και η τελευταία ομάδα ήταν 45 ετών μέχρι 54. Και μετά το πήγανε με βάση το χρονικό όριο, ας πούμε, που καταναλώνει YouTube ο μέσος χρήστης, και με το λιγότερο να είναι τα 30 λεπτά. Και είχαν 30 λεπτά με 1 ώρα, 1 με 2 ώρες, 2 με 3, 3-4 και πάνω από 4. Βέβαια, σε κάποια charts που έχει η αναλυτική έρευνα, έχουν μαζέψει, ας πούμε, σε 2 κατηγορίες τους θεατές, σε core viewers και casual. Οι casual είναι αυτοί που βλέπουν έως 2 ώρες YouTube, εβδομαδιαίως, και οι hardcore, οι core viewers τέλος πάντων, είναι από 2 ώρες και πάνω μέσα στην εβδομάδα. Και έχουμε συγκεντρώσει εδώ πέρα στο άρθρο μερικές κατηγορίες που μας έκαναν εντύπωση. Ήταν το είδος του περιεχομένου αρχικά. Οπότε, τι είδος περιεχομένου βλέπουν οι gamers. Και με βάση τα δεδομένα φαίνεται ότι το 47% παρακολουθεί tutorials και walkthroughs γενικότερα από τα παιχνίδια. Ή αυτά που λέγαμε κάποτε, ναι, τα walkthroughs και τα let's plays. Και τα let's plays και αυτά. Σε σειρές και 54 βίντεο είχε ανεβάσει ο άλλος. Ειδικά για αυτούς, ξέρεις, που θέλανε να βρούνε τρόπαια, να βρούνε hidden objects κλπ. Αυτά ήταν go-to και ακόμα είναι, δηλαδή, οπότε το μεγαλύτερο ποσοστό παρακολουθεί αυτά. Μετά, αμέσως από κάτω, είναι αυτοί που τους αρέσει όταν βλέπουν funny compilations και τέτοια πράγματα από διάφορα παιχνίδια. Είναι στο 40% αυτό το ποσοστό του περιεχομένου. Μετά τα events τύπου Game Awards, τα events που κάνει η Sony, Nintendo κλπ. Δεν τραβάνε τόσο μεγάλο κοινό. Και το μεταξύ, αυτό κάθομαι και σκέφτομαι, πριν την καραντίνα, πριν σταματήσει και η E3, τα events ήταν πολύ πιο, προσέλκυαν μάλλον πολύ περισσότερο κόσμο.
Και βλέπαμε κιόλας, δηλαδή θυμάμαι Και καθόμασταν on-site και τα πηγαίνανε βλέπαμε. Ναι. Και τα βλέπαμε Βέβαια. και όλα, δεν βλέπαμε καν τα highlights που βάζανε κάτι άλλα site. Εγώ κάποια στιγμή θα ήθελα πάρα πολύ να τα δω live. Έτσι για να πω μια φορά να δω ένα τέτοιο event ότι live. έγινε, ότι το είδες. Το θέμα ποιο είναι, ότι γίνονται 3 η ώρα τα ξημερώματα. Ναι, ρε. Εγώ είμαι πολύ περήφανος πάρα πολύ το ότι είδα την αποκάλυψη των πρώτων Zen από κοντά. Και είδα και τη Λίζα Σου από κοντά. Γιατί είχες πάει στην Computex, όχι στην CS. Ναι, ήταν η Computex. Αλλά το θέμα είναι ότι ήταν η Λίζα Σου με σάκρα και οστά μπροστά μου και μπήκε στο ασανσέρ και εγώ δεν πήγα να βγάλω selfie μαζί της. Ακόμα το έχω μετανιώσει πάρα πολύ πικρά. Ήμασταν εκεί στο ξενοδοχείο. Πρέπει μία φωτογραφία με τη Λίζα πρέπει. Έστω ένα αυτό. Ναι, θα πρέπει να γίνει. Δεν έγινε το 17, θα γίνει το 25 ή το 26. Ωραία. Εκεί θα είναι. Λοιπόν, και τώρα το υπόλοιπο ένα 18% που είναι οι core viewers, όπως τους είπαμε και λίγο νωρίτερα. Αυτοί τι παρακολουθούν, Λουκά? Τι παρακολουθούν? Τα εκτεταμένα reviews. Ναι. Αυτές τις αναλύσεις που κάνουν για τα παιχνίδια. Αλλά τις μακρόσεκτες, όχι τα 5 λεπτά watch before you buy. Είναι αυτό που θα σου πω μέχρι και πιο δεξί κλικ δεν δουλεύει μες στο παιχνίδι. Να σου πω κάτι. Εντάξει, θα το πούμε αυτό στο τέλος. Θα πούμε τα δικά μας σχόλια μετά. Ναι. Λοιπόν, πάμε μετά στην άλλη κατηγορία που είναι ο αριθμός συνδρομητών του εκάστοτε καναλιού. Πόσο σημαντικό ρόλο παίζει. Και ναι, γιατί υπάρχουν λογιών creators, αλλά ναι. Αυτό που δεν με εξέπληξε, αλλά εξέπληξε εσένα, έχει μεγάλο ενδιαφέρον από μόνο του. Ξέρεις τι, εγώ λέω ότι εντάξει, τα μεγάλα κανάλια τύπου που είναι πάνω από 1 εκατομμύριο subscribers, λέω αυτοί θα έχουν την περισσότερη απήχηση στο κοινό των gamers. Ναι. Όχι, φίλε. Είναι σαν κατηγορία, όπως το λέει και η έρευνα, από 100.000 μέχρι 1 εκατομμύριο είναι αυτά που προσελκύουν περισσότερο τον κόσμο. Ναι. 39% είναι εδώ το ποσοστό που αναφέρει. Και οι δημοφιλέστεροι, ας πούμε, αυτό που λέμε, ξέρεις, PewDiePie, Markiplier και οι υπόλοιποι, που είναι gaming, αλλά αν έχεις παρακολουθήσει, έχουν φύγει από το core gaming κοινό. Μπράβο. Ναι. Δηλαδή το αντικείμενο, το content που παρέχουν στο κοινό δεν είναι μόνο gaming. Ναι. Είναι και λίγο lifestyle vlog και... Ναι, ακριβώς. Οπότε οι gamers που θέλουν πιο πολύ να είναι εστιασμένο αυτό το κανάλι που ακολουθούν, θέλουν να είναι μικρότερος αριθμός των συνδρομητών. Ναι, και είναι απόλυτα κατανοητό κιόλας αυτό. Ναι. Και επίσης μετά λίγο ακόμα πιο κάτω, με 26%, είναι αυτούς, έτσι τους λέει έρευνα, micro-influencers, ναι. που εντάξει, απλά δεν έχουν μεγάλο κοινό ακόμα, 10.000. Έχει ψιλοεδραιωθεί αυτός ο όρος των micro-influencer, δηλαδή κυρίως είναι αυτοί που έχουν από 10.000 και κάτω, κάπου εκεί, ή εκεί κοντά στους 10.000. Ναι. Είτε συνδρομητές, είτε followers, αν είναι σε social media και όλα τα σχετικά. Εντάξει. Λογικό από τη μία. Ναι, όχι, έχει πολύ ενδιαφέρον όντως αυτό, γιατί φαντάσου ότι είναι κορισμένη η αγορά, δηλαδή το gaming υπάρχει παντού, πάμπολα κανάλια που κάνουν είτε τα let's plays που είπαμε, είτε review, τα οποία είναι review το watch before you buy, που είναι 10 λεπτά κάπου εκεί. Θα πει τα πολύ βαριά, τα πολύ καλά, τα πολύ κακά, θα πει τη γνώμη του κάποιος και από κάτω θα έχει και τα σχόλια και θα διαβάσει και θα καταλάβεις αν αξίζει να πάρεις το game ή όχι. Οι micro-influencers πολλές φορές έχουν αρκετά ενδιαφέρουσες απόψεις. Αυτό θα σου έλεγα, ναι, μπράβο. Ναι. Και πολλές φορές είναι και αυτοί που όντως δεν θα κάνουν, μάλλον όχι, είναι αυτοί που θα κάνουν και λίγο περισσότερο, λίγο πιο effort, ναι, και τα reviews, μάλλον θεωρώ ότι αυτοί είναι που θα κάνουν και ποιοτικά reviews πιο προσεγμένο, στα game. Ναι. Επίσης, πολύ σημαντικό παίζει ρόλο στο κοινό τους και άμα κάνουν spoiler.
Ναι, δηλαδή, ναι. Το κατά πόσο κάποιος θεωρεί spoiler, εντάξει, όχι κατά μια γενική έννοια, αλλά για κάποιους που θέλουν να αγοράσουν. Αυτό. Ναι. Κάποιοι που θέλουν να αγοράσουν ένα παιχνίδι και είναι της φάσης δεν θέλω να δω τίποτα, δεν θέλω να έχω εικόνα. Εντάξει, τώρα που το σκέφτομαι αυτό θα μου πεις δεν θα κοιτάξει καν να μπει στη διαδικασία. Ναι. Αλλά, οκ. Όχι, είναι πάρα πολύ... Υπάρχουν πάρα πολλοί... Γι' αυτό κιόλας προτείνουμε και εμείς γενικότερα όταν βλέπετε κάτι να βλέπετε πολλά. Και κανάλια και... Ναι. Οπότε είμαστε κι εμείς ένα από αυτά. Να έχετε πιο σφαιρική άποψη των πραγμάτων. Ναι, και για να το έχεις αυτό πρέπει να ανοίξεις τα φτερά σου, να πετάξεις από κανάλι σε κανάλι, που έλεγε το τραγούδι. Σωστά. Έτσι έλεγε, κανάλι σε κανάλι. Και ναι. Οπότε είναι ενδιαφέρουσα η έρευνα. Ναι, μεν είχε πολύ λίγο κοινό. 1050 είναι... Ναι, έχει πολύ λίγο κοινό, αλλά... Δεν ξέρω αν στατιστικά στέκει, ξέρεις, μόνο και μόνο από αυτό. Εντάξει, ήταν και στην Αμερική, οπότε περιμένεις. Ενδιαφέρον σαν νούμερα, φαντάζομαι, δεν νομίζω ότι θα έχει μεγάλη διαφορά και στην Ευρώπη. Άμα το κάνεις scale up. Ενδεχομένως να έχει, όχι πολύ όμως. Για το gaming μιλάμε που ναι. Κάτι που μου έκανε επίσης εντύπωση είναι και όχι εντύπωση, το ήξερα εξ αρχής, λέω, είχα λίγο διαφορετική άποψη, αλλά φάνηκε και εδώ με βάση την έρευνα, τις εναλλακτικές streaming πλατφόρμες, όπως είπαμε δηλαδή Twitch και το TikTok. Σύμφωνα με τα δεδομένα πάλι, το Twitch έρχεται με 43% ως η πλατφόρμα που προτιμάει ο κόσμος για τα streamings και το TikTok έχει 40%. Ναι, είναι πολύ κοντά. Ναι, η Amazon έχασε πάρα πολύ μεγάλο μερίδιο με το Twitch από το TikTok. Γι' αυτό και πολλές εταιρείες και το YouTube έκανε αμέσως, μόλις βγήκε το TikTok και είδαν να πηγαίνει skyrocket τα shorts, έβγαλε κατευθείαν YouTube Shorts για να κοντράρει την άνοδο του TikTok. Σωστά, αλλά και πάλι προτιμάνε το YouTube. Δηλαδή, εδώ φαίνεται ότι το 79% αναφέρει ότι ναι. το YouTube. Γιατί ξέρει την πλατφόρμα, αλλά δεν βοηθάει τους creators που κάνουν. Δηλαδή, τώρα έχει ξεκινήσει ξανά να τους βοηθάει. Δεν είχε πολύ ανταγωνιστικό προϊόν από το 0 το YouTube, απέναντι στο TikTok τουλάχιστον. Αυτό. Και το TikTok είχε από την πρώτη στιγμή μια πολύ ωραία πλατφόρμα. Υπήρχαν αυτές οι ειδήσεις τύπου ότι είναι στην Κίνα και τα δεδομένα σου δεν είναι ασφαλή, όλο αυτό το... Υπήρχε και το άλλο, το ότι στην Κίνα το περιεχόμενο που προβάλλει το TikTok Ναι. είναι διαφορετικό από το αμερικάνικο. Ναι. Και το είχε πει και ο ίδιος ο CEO αυτό, νομίζω. Πρέπει να το είχε πει. Ήταν εκεί που τον ρωτούσαν αν το TikTok έχει πρόσβαση στο router. Ναι, κλασικά. Πρέπει να το είχε πει και ο ίδιος ο CEO. Αλλά δεν είναι αυτό που λες σαν δεδομένα, σαν facts, είναι αλήθεια. Γιατί έβλεπε η Amazon ότι έχανε έχανε μερίδιο βασικά, μπράβο αυτό. Το μερίδιο. Οπότε έπρεπε κάτι να κάνει. Πολύ κοντά αυτή τη στιγμή. Ναι. Στο ποσοστό. Το Twitch ειδικά έπεσε τόσο στα τάρταρα που λένε όλοι τι να μπω στο Twitch, ξέρω εγώ, ή θα κάνω στο YouTube ή καλύτερα να κάνω στο TikTok και στο Instagram. Ναι, όχι και το Instagram. Πάντως, αυτό που έλεγα πριν και που μου έκανε όντως εντύπωση, δεν ήταν για τις εναλλακτικές streaming πλατφόρμες, είναι για τα e-sports. Εντάξει, να αναφέρουμε δηλαδή το τελευταίο. Αυτό και εμένα το ίδιο. Για πες το. Είναι τα e-sports και οι indie developers, indie studios κλπ. Οι οποίοι δεν έχουν γενικά, ασχέτως την ηλικιακή ομάδα, δεν έχουν απήχηση. Δηλαδή είναι το 5% και 10% αντίστοιχα. Δηλαδή 5% των gamers της Αμερικής βλέπει, με βάση και την έρευνα, βλέπει indie developers, indie studios και το 10% βλέπει e-sports. Ναι. Αυτό. Ξέρεις γιατί μου έκανε εντύπωση? Γιατί τα e-sports, γνωρίζουμε πόσο popular είναι. Ναι, και αυτό. Ναι. Μέχρι και τα πρωταθλήματα, αλλά
ξέρω προσωπικά κιόλας πολλά παιδιά που παρακολουθούν τους αγώνες και τα πρωταθλήματα. Τώρα θα μου πεις που τα παρακολουθούν, δεν ξέρω, YouTube, αλλά και Twitch. Θα το προβάλλουν στο Twitch. Νομίζω στο Twitch προβαλλόντουσαν, τύπου League of Legends. Ναι, κατά κύριο λόγο, ναι. Γίνονται και στο YouTube πολύ συχνά. Αλλά είναι τόσο χαμηλά. Και αυτό που τονίζει, ας πούμε, που τονίζουν στη Big Games Machine, είναι ότι μάλλον πρέπει να όλοι αυτοί οι creators, τέλος πάντων, της indie σκηνής και όσοι ασχολούνται με τα eSports, να κάνουν λίγο κάποιες διαφορετικές κινήσεις για να αυξήσουν έτσι τα νούμερα. Τα νούμερα, ναι. Και λέω, εντυπωσιακό. Όντως, για τα indie περιμένεις πάντα να είναι, να είναι συρρικνωμένη αγορά, να βλέπουν indie παιχνίδια, όμως, ναι. Αλλά περιμένεις και ο κόσμος να είναι ενδεχομένως λίγο πιο όριμος και στα comments και στο αυτοί που θα παίζουν ενδεχομένως ένα indie game. Συνήθως, τώρα δεν είναι συνήθως λέμε τώρα ότι συμβαίνει αυτό. Πιο όριμος, δηλαδή ενδεχομένως και πιο μεγάλης ηλικίας. Για e-sports μπορεί να είναι εντελώς το αντίθετο. Ένας λόγος που πιστεύω ότι και τα e-sports είναι χαμηλά είναι ότι αρκετοί τα παίζουν, γιατί είναι ευπρόσιτα γενικά, οπότε δεν θα κάτσουν να δούνε αφού έχουν τον υπολογιστή οπουδήποτε μπορεί να παίξουν. Έχεις απόλυτο δίκιο σε αυτό τώρα που το σκέφτομαι. Βγάζει νόημα. Φίλε, βγάζει νόημα, γιατί αν το σκεφτείς ότι βλέπουν μόνο φανατικά τα πρωταθλήματα, τα πρωταθλήματα δεν είναι ένας μεγάλος, έτσι, δεν πιάνει μια μεγάλη κατηγορία, να το πω. Ένα μεγάλο εύρος του συνόλου των e-sports, σαν πρωτάθλημα. Δηλαδή δεν θα πάει κάποιος, αυτό που είπες, να ανοίξει YouTube και απλά να κοιτάει ματσάκια. Θα πρέπει να είναι σε απελπιστική κατάσταση. Φερρυπίν, ξέρεις, να του έχει χαλάσει το υπολογιστής, να είναι κάπου που δεν έχει πρόσβαση. Οπότε αναγκάζεται. Από ανάγκη δηλαδή πιστεύω ότι οι περισσότεροι βλέπουν e-sports. Αυτό που με προβληματίζει στη λίστα των wide range of creators, η κατηγορία virtual YouTubers είναι αρκετά ψηλά. Είναι αυτό που, για να εξηγήσουμε και στον κόσμο, το avatar, που βλέπουν ένα avatar να κάνει πράγματα με τη φωνή του πραγματικού ανθρώπου. Στην ουσία δεν βλέπεις ποτέ εσένα τον Χρήστο, αλλά βλέπεις ένα avatar σε μια 3D σκηνή που μιλάει σαν εσένα και κάνει γκριμάτσες και μπορεί να μιλά στον κόσμο για διάφορα θέματα. Αυτό λοιπόν είναι... έχει μεγάλη απήχηση σε μεγαλύτερης ηλικίας ανθρώπους. Άμα δεις το... Σωστό. Από 45 έως 50... Ναι, μιλάμε για ποσοστό 20%. Ήτανε... Το είδα και... Ξέρεις, δεν περίμενα να υπάρχει καν κατηγορία, να σου πω την αλήθεια. Εγώ δεν το πρόσεξα καν αυτό, να ξέρεις, το VTubers. Γιατί δεν έδωσα σημασία σε αυτό. Και όντως δεν ήξερα καν τι είναι οι VTubers. Είναι λίγο sad, αλλά ναι. Είναι πολύ sad. Τουλάχιστον ξέρεις, δες τον άνθρωπο τον κανονικό. Δες αυτό που παίζει έστω, δες αυτό που παίζει indie. Προφανώς ωραία πάσα. Αυτό για τους indie, ξέρεις τι μου κάνει εντύπωση. Ναι. Εντάξει, αλλά είναι πολύ λεπτό. Ναι, όντως. Τι είμαστε κι εμείς, δεν είμαστε ακόμα micro-influencers. Αλλά... Ναι, κοντεύουμε. Είμαστε βασικά πίκο. Είμαστε πίκο. Πίκο. Πίκο influencers. Είμαστε πίκο. Είμαστε πίκο influencers ακόμα. Λοιπόν, αυτό που θέλω να πω είναι ότι όταν εννοεί indie developers, indie studios, ναι. τι είδους, δηλαδή τι content παράγουν αυτοί. Θέλω να πω, κάνουν devlogs, κάνουν παρουσιάσεις των παιχνιδιών τους ή είναι απλά YouTubers οι οποίοι όχι, γιατί λέει indie developers. Αυτό μου κάνει εντύπωση. Ναι. Λέω, εντάξει. Λοιπόν, άμα το πάρεις από αυτή τη σκοπιά, άμα το πάρεις ότι είναι το ίδιο το studio, ο ίδιος ο developer, άμα είναι ένας άνθρωπος ή το studio μπορεί να είναι 4-5 ξέρω εγώ και κάνουν live stream ή ανεβάζουν βίντεο του παιχνιδιού τους, το ποσοστό που είπαμε 5%, σωστά? 5% είναι, ναι. Δεν είναι και λίγο. Όχι. Για τον developer τώρα μιλάμε, ο οποίος μπορεί να μην έχει τη σκηνική παρουσία, να μην είναι σωστά στημένος στην κάμερα. Είναι καλό ποσοστό. Βέβαια, VTubers.
Ξέρεις τι, θεωρώ και θέλω να πιστεύω ότι αυτό θα ανέβει, ελπίζω. Μάλλον. Η σκηνή να ανέβει γενικότερα και σε προβολές. Αυτό θα κριθεί κατά πόσο εύκολα μπορούν να φτιάξουν με τα εργαλεία που υπάρχουν τώρα κάτι πολύ καλό, λίγα άτομα. Και με το και AI εκεί οθεί. Ναι, και αυτό. Αν όχι, με λίγο budget, με μικρό budget. Με πολύ μικρό budget. Αυτό που βοηθάει το AI και το έχουμε συζητήσει μέχρι στιγμής, το έχω συζητήσει ήδη μια φορά μέσα στη μέρα μου, αλλά νομίζω ότι συζητιέται γενικότερα, είναι το πόσο εύκολο κάνει για one man show ή one woman show ή one human show. Ναι, σωστά. Ναι, το πόσο εύκολο το έχει κάνει να φτιάξεις κάτι από το τίποτα. Με λεμόνια λεμονάδα που λένε οι Αμερικανοί φίλοι μας. Οπότε καταλαβαίνεις τι συμβαίνει. Αυτό με το indie είναι πολύ ενδιαφέρον. Δηλαδή, όντως, θα μπορούσε να ξυπνήσεις εσύ μια μέρα, να βάλεις το project σου να τρέξει στην κάρτα γραφικών σου τη 16 GB που θα έχει στην καλή. Μπράβο, αυτό που είπαμε νωρίτερα. Όχι την 12. Όχι την 12, ναι. Τη και 12, 50, θα σε βοηθήσει να γράψεις τον κώδικα, να σου καθαρίσει τον κώδικα, να κάνει και να φτιάξεις να κάνεις πόλη. Ελπίζω και εγώ ότι θα είναι έτσι η κατάσταση στο μέλλον. Όντως θα έχει πολύ ενδιαφέρον, γιατί ναι. Περισσότερα indie games. Ναι. Τα θέλουμε αυτά. Θέλουμε τα indie. Τι άλλο θέλουμε. Θέλω να μου πεις, Λουκά, αυτό και να πάμε σφαίρα στο επόμενο. Τι content εσύ βλέπεις στο YouTube? Ήμουνα σίγουρος ότι θα το ρωτήσεις αυτό. Έτσι. Τώρα θα δείτε. Λοιπόν, τελευταία. Θα δω tech. Δηλαδή θα δω και conferences. Όχι όλα, θα τα βάλω στο 1,5. Θα τα δω, θα τα ακούσω. Ναι, γρήγορα, ναι, πάμε. Σίγουρα ανακοινώσεις και όταν βγαίνει ένα review 4 η ώρα Ελλάδας, Nvidia Φερρυπίν, βγαίνουν τα review 4 η ώρα Ελλάδας, οπότε είμαι απίκο εκεί για να δω τι συμβαίνει στον κόσμο, είτε τα γραπτά είτε τα βίντεο, οπότε tech full. Και μετά νομίζω το πιο μεγάλο ποσοστό είναι οτιδήποτε είναι μηχανοκίνητο, γιατί τώρα με έχει μάθει και το YouTube και μου στέλνει τέτοια, μου δείχνει κινητήρες ανοιγμένους και μου τους δείχνει, πάρτους, έτσι. Οπότε πηγαίνω και κατευθείαν. Εγώ δεν κάνω τίποτα, απλά πατάω κλικ, δεν έχω καταλάβει πότε το έχω πατήσει και απλά βλέπω. Εκπαιδεύει τον αλγόριθμό του ο Λουκάς. Τον εκπαιδεύω για να με εκπαιδεύει ξανά πίσω. Είμαστε φίλοι, συνεργάτες πλέον. Μπράβο. Εγώ θα έλεγα ότι βλέπω... Τι βλέπεις εσύ? Καταρχάς, μ' αρέσουν πιάνει, λέει, YouTube οι αναλύσεις. Ναι, όντως. Μ' αρέσουν τα reviews. Δηλαδή, και σε παιχνίδια που θα ήθελα να παίξω, βέβαια, εκεί δεν θα κάτσω να δω κάποια ανάλυση, γιατί δεν θέλω να φάω spoiler, προφανώς. Αλλά αναλύσεις και μου αρέσουν πολύ και τα devlogs που κάνουν. Ναι. Δεν ξέρω, ανήκω σε αυτό το κοινό. Δεν θα δω compilation, τύπου αυτά τα funny compilations που κάνουν και πολύ μεγάλα κανάλια με πολλούς συνδρομητές. Ναι, σταμάτα εσύ που πας να γράψεις κάτω στο keyboard για τα compilations. Όχι, ας το Χριστό αναλύσει. Ναι. Αυτό. Οπότε έχεις ενδιαφέρον. Είναι το feed σου πρέπει να είναι πολύ ενδιαφέρον, όντως. Οπότε θα σου βγαίνουν και πώς να κάνεις αυτό στην Unreal Engine, να κάνεις αυτό στην Unity. Βγαίνουν full, αλλά είναι και κάποια, ξέρεις, που είναι μικροί creators που φτιάχνουν τα δικά τους παιχνίδια, τα indie, και δεν έχουν πολλούς ρε παιδί μου subscribers, αλλά να κάνουν devlogs. Και παίρνουν όλη την πορεία της ανάπτυξης. Αυτά είναι τέλεια. Είναι όντως ωραία αυτά. Ισχύει, γιατί και βλέπεις πώς λειτουργεί ένα άλλο μυαλό και ξέρεις, μπορείς να αντιλήσεις πληροφορίες από αυτά. Ισχύει. Είναι πάρα πολύ ωραία σχόλια. Πάντως, για να περάσουμε στο επόμενο, όποιος θέλει να δει αναλυτικά την έρευνα, έχουμε link μέσα στο αρχείο για να κατεβάσει το άρθρο. Έχει ενδιαφέρον. Ωραία. Και περισσότερες λεπτομέρειες όντως είναι και στο άρθρο του Edge, και από εκεί θα σας πάει στο PDF. Ξέρεις τι άλλο έχει ενδιαφέρον? Εδώ κάνουμε ένα γύρισμα τώρα. Ναι, κάνουμε στροφή 720, θα πω 2 φορές το 360, ναι. Μοιρών, γιατί έχουμε νέα. Έχουμε νέα. Η νέα εποχή, όχι μόνο νέα σαν ειδήσεις, αλλά έχουμε και νέα σαν νέα εποχή στα gaming laptop που υπόσχεται η AMD με τα Ryzen AI Max 300, τα οποία ανακοίνωσε και έβγαλε κάποια μοντέλα την προηγούμενη εβδομάδα. Μείναμε λίγο beep,
με ό,τι είδαμε, γιατί η αλήθεια είναι ότι τόσο packed επιδόσεις σε ένα τόσο μικρό εμβαδό. Εγώ είμαι ενθουσιασμένος, να ξέρεις. Όχι, αλήθεια. Καλά κάνεις. Γιατί είναι όντως... Έχω ενθουσιαστεί με αυτό το line-up. Ναι, και καλά κάνεις, γιατί όντως θα έχει πραγματικά ενδιαφέρον και θέλω να δω πάρα πολύ τι θα συμβεί στο άμεσο μέλλον. Αυτά ανακοινώθηκαν τα chip, μιλάμε για τη mobile αγορά που σημαίνει laptop, υψηλών επιδόσεων κατά κύριο λόγο, με ενσωματωμένα γραφικά. Αυτή είναι η βασικότερη είδηση. Θα λέγονται Streets Hello. Η φάση είναι ότι βγήκαν ήδη κάποια μοντέλα όπως το ROG Flow Z13 της Asus, η οποία το ανανέωσε για φέτος, το οποίο είναι αυτό το εικονιζόμενο εδώ που έχει και το stand του και τις γρίλες πίσω για να φεύγει ο θερμός αέρας από τον θερμό επεξεργαστή, και η AMD στην ουσία ανακοίνωσε 4 βασικά chip μοντέλα, από τα οποία αυτά πολύ σωστά μοντέλα, το τελευταίο, το πιο entry level να το πούμε, να ξεκινήσουμε από το από κάτω, είναι εξαπύρινο, που αμέσως λες ok, τα τετραπύρινα λοιπόν πήρανε πόδι. Το σημαντικό με αυτά είναι ότι το TDP τους είναι customizable, εξού και το CTDP, μπορεί να ξεκινήσει από τα 45W για πιο λεπτά laptop, αλλά εάν το laptop σου, ο κατασκευαστής δηλαδή, το έχει φτιάξει έτσι με διπλούς ανεμιστήρες που γίνεται jet και ψύχει τα πάντα, μπορεί να φτάσει μέχρι 120W. Αυτά όμως αφορούν και το chip των γραφικών. Και το chip, ναι. Ναι, το wattage όλο αυτό. Πολύ καλό αυτό. Ναι, ξεκινάει από τα 16 graphics cores, όντως έχει ενδιαφέρον αυτό από μόνο του, και μπορεί να φτάσει μέχρι τα 40 cores και 16 πυρήνες. Σκέψου τώρα, ο 395, ο Ryzen AI Max Plus Pro, καλά εντάξει, η ονομασία είναι από άλλο πλανήτη. Δεν περπατάνε πολύ όμορφα αυτά, αλλά όπως και να έχει, μιλάμε ότι πέρα από τις επιδόσεις των γραφικών, 40 graphics cores είναι τεράστιο το chip μέσα. Δηλαδή η GPU παίρνει είναι πιο μεγάλη. Καλά, είναι σίγουρα μεγαλύτερη από το IO die που βλέπουμε και στη φωτογραφία παρακάτω. Μπράβο, αυτό, έτσι. Τα CCDs είναι τα Core Complex dies που είχε χρόνια η AMD. Πρέπει να τα έχει τώρα ήδη 6 χρόνια να έχει CCDs μες στον επεξεργαστή. Και το IO die έχει μέσα το chipset του επεξεργαστή, σαν τα controllers, μπορεί να έχει κάτι ακόμα, PCI Express, έχει την GPU και ενδεχομένως έχει κάτι ακόμα που δεν θυμάμαι τώρα. Αλλά εντάξει, δεν μπορείς να τα θυμάσαι και όλες αυτή τη ζωή. Είναι και αυτό. Σωστό. Θα έχει επίσης και την XDNA 2, την AI Engine. Εδώ είστε. Εδώ είμαστε, ναι. Καλησπέρα, ήρθε με το AI στο προσκήνιο. Και το βασικότερο πράγμα είναι ότι είναι RDNA 3.5 η GPU στο εσωτερικό. Και από τις πρώτες μετρήσεις που δείξανε άνθρωποι σαν τον Dave 2D και άλλοι YouTuber που κάνανε in-depth review που τρέξανε παιχνίδια σε 1080p, είδανε ότι μπορείς να παίξεις τα πάντα. Δεν σου κάνω πλάκα. Σωστό, τα πάντα. Σωστό. 1080 μπορείς να παίξεις και high, Φερρυπίν, και άμα βάλεις και FSR, τελείωσε. Ναι. Gaming on the go. Και σκέψου τώρα από αυτό το laptop το οποίο έχει και αφαιρούμενο keyboard. Σημείωση. Αυτό το laptop εντωμεταξύ, άμα μπεις μέσα στο site που έχεις και το link, μπράβο, είναι εντυπωσιακά τα specs. Γενικότερα, στο σύνολο εννοώ. Ναι. Αλλά ρε φίλε, θα κοστίζει πολύ. Ναι, μάλλον θα είναι εκεί στα 2,5, ίσως παραπάνω. Σίγουρα, παραπάνω θεωρώ ότι θα είναι. Αλλά φίλε, είναι ένα τόσο συμπυκνωμένο πακέτο. Ναι. Είναι εντυπωσιακό. Και το βασικό είναι ότι όλα είναι στο CPU και το power management γίνεται αυτόματα. Όσο παίζεις, παίρνει από τα CPU το power, δηλαδή ρίχνει τη συχνότητα του CPU και τη δίνει στη GPU τη δύναμη για να αυξήσει τα clocks. Και πηγαίνει έτσι αυτή, σαν πλάστιγκα είναι. Που γέρνει από τη μία, γέρνει και από την άλλη, ανάλογα με το τι θα επιλέξεις. Και εσύ είναι ότι έχει και το AI στο προσκήνιο, που γιατί να μην το έχει, αφού όλα το έχουν πλέον. Laptops όπως αυτό, επειδή θα έχουν, είδαμε το chip όπως είναι και στο άρθρο μας, το πώς θα φαίνεται πάνω στην πλακέτα,
επάνω του δεν φαίνεται να έχει μνήμες. Θα έχει στην περίμετρο. Αυτό που λένε και προσπαθήσαμε να το αποκρυπτογραφήσουμε λίγο από τις φωτογραφίες. Και από τις φωτογραφίες και από όσους το πήραν εν τέλει στα χέρια τους, είναι ότι τα περισσότερα λάπτοπ με αυτά τα CPU θα έρχονται με κολλημένη μνήμη επάνω. Αυτό θα είναι το μόνο μεγάλο μειονέκτημα. Και το memory on package που αναφέρεται, το οποίο μου το ανέφερες και εσύ, πολύ, πολύ καλή παρατήρηση, είναι ότι δεν θα υπάρχει πάνω στο package του chip όπως το βλέπουμε εδώ, αλλά θα υπάρχει κολλημένο γειτονικά, δίπλα δηλαδή στη μητρική του laptop. Οπότε ξέρεις, θα πιάνει και λιγότερο χώρο, θα είναι LPDDR5X, όλος αυτός ο σιδηρόδρομος, έως 128 GB, την οποία από αυτή τη μνήμη θα τη μοιράζει ανάλογα και δυναμικά με το σύστημα είτε με την GPU. Οπότε θα είναι σαν να έχεις μια κάρτα με 8 GB άμα θες. Άμα θες μπορεί να έχει και 16. Λέω τώρα εγώ, δεν ξέρω αν γίνεται κατά ανάγκη. Αυτό πρέπει να το δούμε στην πράξη. Αυτά είναι τα σημαντικότερα specs για αυτή τη γενιά. Είδαμε επίσης ότι θα είναι στα 4 νανόμετρα όπως πολύ και καλό. Η τελευταία γενιά των Ryzen 9000. Πιο efficient δηλαδή, πιο cost efficient, energy efficient, όπως θέλετε. Cost efficient, όχι cost efficient, energy efficient, ναι, εντάξει. Όσο πιο νέο node είναι και πιο μικρό είναι, όσο πιο ακριβό, ρε παιδί μου, αλλά γενικότερα από το energy efficiency περιμένουμε αρκετά, γιατί το έχει η AMD γενικότερα. Και το ότι είναι configurable το TDP, μπορείς να το βάλεις. Πολλά laptop, ξέρεις, έχουν αυτό το silent mode. Σου ρίχνει το TDP όλα τέρμα κάτω και έχεις και μπαταρία και τα πάντα. Αυτό που είπες και για το τερματισμένο μοντέλο που δείχνουμε, τον 395, έχει μαζί και την GPU 8060S iGPU. Ναι. Και λέει η AMD ότι έχει μάλλον console επιδόσεις, console class επιδόσεις, συγκεκριμένο. Έχει και ray tracing και AI δυνατότητες. Ωραία. Ενδιαφέρον. Βασικά και με βάση και τα benchmarks που είδαμε, είναι πολύ καλό. Ναι, τώρα... αυτό που δείξανε είναι ότι επιδόσεις 4060 με 4070 είναι νούμερα πολύ πολύ δυνατά. Δηλαδή όντως 40 compute units είναι πάρα πολύ. Αν σκεφτείς ότι μια desktop high-end κάρτα της AMD, όχι στο όχι πολύ μακρινό παρελθόν, είχε 80 compute units. Οπότε σκέψου. Που έχει φτάσει. Έχει κάνει πολύ καλό... πολύ καλό R&D η AMD σε αυτό το κομμάτι. Ναι, εδώ δηλαδή. Και αυτό αναφέρει και το up to 256 GB ανά second bandwidth, χάρη στο νέο memory interface που έχει. Και αυτό που αναφέραμε για την μνήμη που θα βρίσκεται περιμετρικά του PCB στο εσωτερικό των laptop. Αλλά και πάλι, laptops όπως και αυτό της Asus έχουν τεράστιο ενδιαφέρον. Και εδώ αναφέρεται το Unified Memory. Μπράβο, ναι, σωστό. Τι ήθελα να πω. Δεν έχουμε δει ακόμα κάποιο άλλο προϊόν από άλλη εταιρεία, σωστά? Όχι. Μόνο αυτό της Asus. Είναι κανένα δυο. Κάτι? Πρέπει να είναι κανένα δυο ακόμα, αλλά δεν θυμάμαι τώρα. Πάντως, αν το ψάχνεις, αυτό που μπορούμε να τονίσουμε λίγο εδώ και είναι ωραίο θέμα για κουβέντα, είναι να μιλήσουμε λίγο για την αρχιτεκτονική, την XDNA 2. Ναι. Και δηλαδή που στέκεται συγκριτικά με την NVIDIA. Γιατί, πολύ εύκολα και εύλογα θα ρώταγε κάποιος, ναι, αλλά γιατί να ασχοληθώ με τα AI καλούδια που προσφέρει η καινούργια αρχιτεκτονική της AMD, και γιατί να μην πάω σε NVIDIA, Blackwell που ξέρουμε, τα είπαμε, τα είδαμε και χαιρόμαστε μαζί σας. Το θέμα είναι ότι φαίνεται και έχει κάνει άλματα. Έχει αισθητές διαφορές η δεύτερη γενιά της, ρε παιδί μου, της XDNA 2 συγκριτικά με την πρώτη. Αλλά είναι τελείως διαφορετικά η μία αρχιτεκτονική από την άλλη, η Blackwell, ενώ από την XDNA 2. Δηλαδή, αν θες να συγκρίνεις επίσημα 1:1... Επίσημα δεν μπορείς να το κάνεις. Θέλω να πω, στα αλήθεια, να δεις 1:1 τι διαφορές μπορεί να έχουν και πόσο καλό μπορεί να είναι το... Αυτό, ναι, να το κάνεις, αλλά για απλά να τσεκάρεις
αντικειμενικά πού θα ήθελες, ας πούμε, να κινηθείς, σε τι αγορά θα ήθελες να κινηθείς, όσον αφορά το hardware. Όλα θα εξαρτηθούν από το τι θες να τρέξεις επάνω, νομίζω. Δηλαδή, Μπράβο, οι αυτό περισσότεροι ακριβώς. που θα δουν τα 50 tops που είναι ίσα-ίσα πάνω από το minimum της Microsoft για τα Windows, θα πούνε, ok, τι να κάνουμε τώρα. Και το θέμα είναι ότι η Nvidia με την Blackwell πόσα δίνει? Αναφέρει 20 petaflops, αλλά δεν είναι και τόσο... Αντιπροσωπευτικό. Ναι, δεν μπορείς να συγκρίνεις τόσο εύκολα μεταξύ τους αυτά. Πρέπει να τα κάνεις λιανάρι, παιδί μου. Αλλά και πάλι, είναι πολύ διαφορετική. Είναι διαφορετική σχεδίαση. Ναι, μεν, γιατί και εσύ το ξέρεις πολύ καλά, ότι όλα τα αντιμετωπίζεις σαν Matrix. Οπότε και οι δύο αντιμετωπίζουν το πρόβλημα σαν Matrix. Και πάλι όμως πρέπει να είναι το workload σου τέτοιο που θα πεις ότι «OK, ξέρεις τι, αυτό που κάνω τώρα, η XDNA 2 είναι ό,τι πρέπει». Από εκεί και έπειτα... Αυτό, το πες, τελείωσε. Αυτό ήταν. Ναι, δηλαδή άμα κάποιος κάτσει και το ψάξει λίγο, ανάλογα μάλλον τι χρήση software, τι δουλεύει, τι προγράμματα, όχι τι προγράμματα, τι θέλει να φτιάξει, τον ικανοποιεί η XDNA 2. Ναι. Αν δεν τον ικανοποιεί, αν θέλει να κάνει σε γενικές γραμμές, για να το αναφέρουμε τώρα, να το ξέρει και ο κόσμος, η Blackwell, από ότι με όλα αυτά που έχουμε δει και με αυτά που έχει αναφέρει και στην πράξη που έχουμε δει, δηλαδή από reviews κλπ, απευθύνεται σε μεγαλύτερου σκέλους εφαρμογές AI. Ναι, κατά κύριο λόγο ισχύει αυτό. Στοχεύει σε αυτό το κομμάτι. Η AMD στοχεύει σε μικρότερα project. Ισχύει. Εγώ αυτές τις διαφορές καταλαβαίνω, αλλά πολύ χοντρικά τώρα τα αναφέρουμε. Είναι σαν, ξέρεις τι, είναι αυτό που λες ακριβώς, ίσως να έχει μέσα του και ένα ακόμα ποσοστό το ότι ξέρεις τι, το έκανε η Nvidia, τους κράζει ο κόσμος, ας μην το κάνουμε ακριβώς τόσο grande. Μπορεί. Επειδή θα φάμε ξύλο στην αγορά. Μπορεί. Ψάχνοντας για αντίστοιχα Ryzen AI Max, βρήκα δύο ακόμα από τη Framework αυτή τη φορά. Και η Framework έκανε και κάτι καινούργια τώρα πραγματάκια. Λοιπόν, θα το δείξουμε γιατί και τα δύο αυτά έχουν Ryzen AI Max 300. Αυτό εδώ είναι ένα development. Αυτό είναι για το desktop. Ναι, θα σου δείξω και το desktop. Ναι. Είναι όντως development board, δηλαδή είναι ένα teeny tiny board. Το οποίο teeny tiny board το χώνουν εδώ μέσα σε ένα rack. Κοίτα τα χερούλια του. Εντάξει, προφανώς είναι τέλειο, πολύ όμορφο. Σου δείχνει και το I.O. που μπορεί να έχει και ένα κουτάκι δίπλα. Τα configurations είναι 3 με 128 GB RAM. Εδώ είναι 8060 που μας είπες πριν. Με τα 40 ολόκληρα compute units. Ναι. Άψογη. Ναι. Το είδα νομίζω χθες αυτό το άρθρο που αναφέρει ότι ετοιμάζει desktop η framework. Αλλά δεν θυμόμουν άμα πάμε στο desktop λοιπόν. Πάμε να δούμε και το desktop, το οποίο είναι τόσο μικρό όσο μία μπανάνα. Είναι για heavy duty AI compute, αυτό αναφέρει, και έρχεται με standard PC parts αναφέρει και είναι 4,5 λίτρα το case, που μιλάμε 4,5 λίτρα, είναι σχετικά μικρό, όπως το βλέπουμε εδώ με πραγματικά χέρια, ή άμα το θέλετε με την μπανάνα, όπως το προτιμάτε, δηλαδή δεν μας κάνει διαφορά. Release date θα βγει κάποια στιγμή φέτος και αυτό είναι το μόνο κακό, ότι έχει μια έτσι αυξημένη, τσιμπημένη τιμή στα 1.310 ευρώ. Δεν ξέρω αν είδες την άλλη την πλατφόρμα. Ξεκινάει από τα 929 με 32 γίγα, αλλά φτάνει και τα 2.000 ευρώ με τα 128. Όμως, παιδιά, όποιοι μας ακούνε, όποιοι μας βλέπουν, framework. Ξέρεις τι. Η αγάπη του Tinkerer. Του Tinkerer. Και ξέρεις τι άλλο είναι ότι, πας από 32 σε 64 GB και βλέπεις το jump είναι jump που βλέπεις αλλά Apple. Όπως σου χρεώνει $200 η Apple για 8 GB παραπάνω, έτσι και αυτοί σε χρεώνουν, σε τσιμπάνε την τιμή παραπάνω. Αλλά εντάξει, τι θα κάνεις πια. Βέβαια, οι επιδόσεις τους είναι εντυπωσιακές. Η framework έχει... Πολύ είναι στο προσκήνιο τώρα τελευταία. Με τις καινούργιες της Risk, ναι. Αυτό ισχύει. Και τώρα αυτό είναι για pre-order, αλλά και πάλι. Machine learning αναφέρεται και Linux compatible και έχει resources και gadgets για να μπείτε. Έχει εναλλάξιμα πράγματα εδώ, δηλαδή αυτά εδώ βγαίνουν, δηλαδή
Μπορείς να διαλέξεις εσύ τι USB θες να έχει. Ναι, μπράβο. Πολύ ωραία φάση. Και άλλα πραγματάκια έλεγε. Έλεγε και άλλα πραγματάκια, μπορείτε να το βρείτε, θα το έχουμε ενδεχομένως στην περιγραφή αν το προλάβουμε, αλλιώς θα το δείτε και θα το κάνετε copy-paste και θα το πετάξετε στο Google και θα σας βγάλει στην πρώτη σελίδα ακριβώς. Είναι τρομερά φτιαγμένο και συνδεμένος αυτός ο κόσμος. Εντυπωσιακό πάντως. Αυτό για την XDNA 2 και το καινούριο line-up της AMD. Ναι, δυστυχώς δεν θα βγουν σε πολύ φτηνά μοντέλα. Δηλαδή και τον φτηνό δεν περιμένω ότι θα κάνει, ξέρεις, 1.000. Θα κάνει 1.700-1.800 ευρώ, ο πιο mini. Ο πιο φθηνός. Έτσι έχω δει, όχι θέλω να πιστεύω, αλλά έτσι έχω δει, δυστυχώς. Ναι, αυτό. Τόσο πολύ, το μικρότερο μοντέλο 380. Ναι. Αλήθεια. Όχι ρε φίλε, μην με ξενερώνεις έτσι. Θα δούμε. Μπορεί και να μην ισχύει, αλλά ποιος ξέρει. Μην το χαλάς, είχα ενθουσιαστεί. Τώρα λέω... Ωραία, ας κάνουμε αφού είμαστε εδώ πριν αλλάξουμε θέμα. Λοιπόν... για άλλη μια φορά κάνουμε την άσκηση. Πριν αλλάξουμε χρονιά. Πριν αλλάξουμε τη χρονιά, ορίστε. Λοιπόν, 2.496. Διαθέσιμο το μεγάλο. Το μεγάλο, ναι. Μεγάλο. Ryzen AI Max, λοιπόν, δεν υπάρχει άλλο. Εδώ είμαστε. Ryzen AI Max Plus, αυτό μπορώ να ψάξω. 395. Δεν υπάρχει. Βασικά δεν υπάρχει. Το Asus υπάρχει μόνο γιατί μάλλον δεν θα υπάρχει τίποτα άλλο. Θα μας πει κανείς τι πιο σύνηθες να συμβεί. Δεν έχουμε, πώς το λένε, υπάρχει έλλειψη στην αγορά του εδώ με τα βίας επιβιώνουμε, αλλά πρέπει να βρούμε 2.500 για να πάρουμε αυτό εδώ το μεγαθύριο. Εντάξει, θα το έχεις για μια ζωή. Μάλλον, αλλά είναι και της Asus, οπότε δεν ξέρεις. Ναι ρε φίλε, τι ωραίο. Δεν θέλω να πω κάτι για την Asus, αλλά ναι. Μην το πεις. Παρατηρήσατε όμως ότι δεν έχει... Τι δεν έχει? 50... Δεν μπορώ να το πω, γελάω. Είχε η Asus 50-90 προβλήματα, θέματα με τα ROPs, όχι. Είχε. Ναι, σωστά, δεν ξέρουμε. Δεν είχε Λουκά το άρθρο, δεν το είχαν κάνει update. Όχι, Είχαν κάνει update το άρθρο. Δεν το πρόσεξε, να σου πω την αλήθεια. Όχι. Όποιος το πρόσεξε να μας γράψει στα σχόλια από κάτω. Τα δεδομένα κινούνται πολύ γρήγορα. Ωραία, εντάξει. Ξέρεις τι μου θυμίζει? Το ότι δεν έχουμε διαθεσιμότητα στο hardware. Είναι καθημερινό φαινόμενο πλέον. Μου θυμίζει τις απολύσεις στο gaming, κατάλαβε. Ναι. Τι δεν πήρε σήμερα? Αυτή κοιτούσα. Εντάξει, οκ. Την είδα σε ένα site πολλούνταν, αλλά ήταν out of stock. Τα εκτύπωσα τη φωτογραφία και την είχα στο σπίτι. Όμως, τι θα μπορείτε να φτιάξετε? Και εδώ σας έχουμε και τελείωσε. Μετά δεν θα χρειάζεται να κάνετε τίποτα άλλο. Γιατί σας έχουμε τη λύση. Θα μπορέσετε, όπως ο Λουκάς τώρα, να ξέρετε, προετοιμάζεται να το κάνει αυτό το project, να το υλοποιήσει. Ναι, είμαι έτοιμος. Έχω κάνει χώρο πίσω. Δώσε το άρθρο, δείξε το άρθρο. Πάμε. Πώς να φτιάξετε το δικό σας CPU στο σπίτι. Και δεν σας κοροϊδεύουμε, δεν κάνουμε καθόλου μια απλή συνταγή με λίγα υλικά. Θα σας δείξουμε σήμερα στη μαγειρική του 8-bits. Έχουμε βήμα-βήμα και για τους μερακλείδες υπάρχει και ένα βίντεο, μια λίστα με 107 βίντεο από τον συγκεκριμένο developer, ο οποίος λέγεται James Sharman. Με ένα γρήγορο search, ο τύπος είναι game developer, game programmer τέλος πάντων. Ναι. Δουλεύει νομίζω στην Climax Studios, κάπως έτσι. Είναι CTO, είναι σε φάση μεγάλο όνομα στη βιομηχανία. Και επειδή του αρέσουν πάρα πολύ τα hardware και να φτιάχνει πράγματα μόνος του, ο τύπος έκατσε και έφτιαξε CPU, 8-bit CPU από το 0. Και για να σας πει ότι, παιδιά, δεν σας κορυδεύω, αλήθεια τον έφτιαξα και δουλεύει κανονικά, κάνει rendering, μπορεί να... Έφτιαξε και 3D, render 3D έναν κύβο στα 30 fps. Οπότε έφτιαξε το CPU και του έβαλε και μια GPU επάνω. Δηλαδή... Ακριβώς. Για να μπορέσει. Και πέρα από αυτό, έχει κάνει, δηλαδή το κανάλι του στο YouTube, έχει πολλά τέτοια project, έχει φτιάξει GPU, έχει φτιάξει IO PCB, το CPU τώρα και έφτιαξε απλά μια custom 3D απεικόνηση. Ναι, VGA from scratch. Ναι, VGA from scratch. Και λες, παιδιά, υπάρχουν τρελοί. Οι άνθρωποι δεν πάει καλό άνθρωπος. Σκέψου όμως πόσο σύνθετα πράγματα μπορεί να κάνει ένα μυαλό.
Δηλαδή, ναι. Είναι εντυπωσιακό. Από όλα τα DIY project που έχω δει στη ζωή μου, αυτό ξεπερνάει τα πάντα. Και πέρα από αυτό να αναφέρουμε ότι του πήρε περίπου... Εντάξει, δεν το έφτιαξε σε μια εβδομάδα. Ναι, εντάξει. Μπορεί να είναι ο άνθρωπος είναι τζιμάν, είναι τέλειος, αλλά του πήρε περίπου 4,5 χρόνια, 4, κάπου εκεί. Σίγουρα 4 χρόνια, με βάση, άμα το υπολογίσετε, δηλαδή, από το πρώτο βιντεάκι που ξεκίνησε μέχρι το τελευταίο που είναι το demo, είναι 5 χρόνια. 4 νομίζω κάπου εκεί. Ναι. Αλλά είναι εντυπωσιακό, πραγματικά. Επειδή είχαμε πει στο προηγούμενο επεισόδιο, ήταν με το air condition, με την τύπισσα και το air condition που έψυχε το... Στο προηγούμενο ενδεχομένως, ναι. Ορίστε, πάρτε τώρα και αυτό. Πάρτε κι άλλο ένα τρελάκια. Δείχνουμε και εδώ πέρα το βιντεάκι. Ναι, ο τύπος όντως φαινομενικά δεν είναι κάτι πολύ σύνθετο, αλλά βλέπεις μέχρι και τα λεντάκια του που παίζουν με το activity και με τα πράγματα που συμβαίνουν στην οθόνη. Δηλαδή αντιστοιχούν αυτά. Βλέπεις δηλαδή να ανοιγοκλίνουν πράγματα. Και έχει ολόκληρη ανάλυση. Έχει φτιάξει με custom γλώσσα προγραμματισμού σε assembly. Κάτι έκανε. Πήγε πολύ bare metal φάση. Δεν γινόταν διαφορετικά. Ναι, σωστό. Εδώ έχει βάλει και brainboard, ξέρω εγώ, που έχει συνδέσει τα παιδιάκια να το δεις. Ναι, το βλέπω. Ήταν χάρμα οφθαλμών αυτό, αλήθεια. Σίγουρα αξίζει, παιδιά, να το δείτε. Τη βλέπω ότι έχει πολλά βίντεο και έχει και Discord. Μόνο τα βίντεο του που αφορούν το CPU είναι 107. Ναι, και ξέρεις, κάνει και ανάλυση, λέει τα προβλήματα που έπεσε, που αντιμετώπισε τέλος πάντων, τι έκανε. Τα λέει όλα και λέω τι φάση. Και έκανε ένα 3D κύβο. Οπότε ξέρετε πλέον. Οπότε τώρα μπορείτε να το κάνετε κι εσείς. Και εννοείται ότι αυτό δεν θα μπορούσε να λείπει από το 8-bits. Εννοείται, ναι. Γιατί προφανώς. Εντάξει, 8-bits, you know. Εντάξει, Χρήστο, δεν είσαι αστείος, εντάξει. Η αλήθεια είναι ότι ήσουν αστείος και είναι πολύ ενδιαφέρον το ότι πόση γνώση υπάρχει εκεί έξω και το πόσο εύκολο πλέον είναι να την αφομοιώσεις και να την ενσωματώσεις σε δικά σου πράγματα. Είναι εύκολο πλέον. Αυτό είναι το πολύ καλό. Ξέρετε τι άλλο είναι εύκολο? Να κλείσουμε αυτό το podcast. Γιατί μου είναι εύκολο αυτή τη στιγμή να πούμε ότι το 8-bits έφτασε στο τέλος του. Με αυτόν τον 8-bits επεξεργαστή. Αυτά ήταν λοιπόν τα νέα μας για σήμερα. Μπορείτε να τα βρείτε κάτω στην περιγραφή. Και μην ξεχνάτε να μας αφήνετε και ένα like ή το σχόλιο σας με ό,τι σας φάνηκε ιδιαίτερο. Αν θα φτιάξετε και εσείς τον επεξεργαστή αυτόν σπίτι σας. Και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο. Γεια σας.